κάτω από διαφορετικές συνθήκες που είχε πραγματοποιηθεί το προηγούμενο και τα προηγούμενα συνέδρια. Διαπιστωθήσεις της απαρτίας. Δηλαδή έχουμε παρουσία πάνω από το 1 τρίτο των αντιπροσώπων των νομιμοποιημένων σωματείων. Προτείνουμε Προεδρείο για να συμπραγηθούμε στο σώμα. Λευκό, κατά, ομόφωνα. Το Προεδρείο να παραλάβει το Προεδρείο ευχαριστεί και την διοίκηση για την πρόταση, αλλά και εσάς όλους που μας επιλέξατε να διευθύνουμε τις διαδικασίες του συνεδρίου μας σε μια προβολή από τα ιστορικά γεγονότα της Ομοσπονδίας τα τελευταία χρόνια, αλλά και γενικότερα. Μετά την πολιτική αλλαγή του 1974, στέκεται στο πλευρό των συνταξιούχων, προβάλλοντας και διεκδικώντας λύσεις στα αιτήματα των απόμαχων της δουλειάς, αλλά όχι και του αγώνα. Και μακριά από το κυβερνητικό συνδικαλισμό. Ήταν νέοι, δημιουργικοί, αποδοτικοί για την Ελλάδα. Σήμερα διεκδικούν μια αξιοπρεπή σύνταξη. Δικαίωμα για ζωή. Τρίτη, 24 Οκτώβρη, 6 το απόγευμα, στην πλατεία Κάνικος. Το Μουσείο δεν επιτρέπουν μεγάλες αλλαγές άμεσα. Εσύ σε μάθει να φας τριφύλι, τι θα εξαγγείλει ο κύριος Πρωθυπουργός στις 31 Μαρτίου δεν ευχαρίστησε τους συνταξιούχους οι οποίοι περίμεναν πιο συγκεκριμένες προτάσεις. Δεν είναι συγκεκριμένες, αλλά γενικευμένες προτάσεις. Τι να πούμε τώρα εμείς στον κόσμο έξω. Φεύγουμε με άδεια χέρια σήμερα, κύριε. Όλες οι εφημερίδες... Για άλλη μια φορά είχαμε πολύ μεγάλη συμπάθεια. Την εκτίμηση και τα λοιπά του κυρίου Πρωθυπουργού. Δεν γεμίζουν στο ΚΑΕ τονίζει ότι οι συνταξιούχοι δεν μπορούν να έχουν καμία εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Τρίτης ηλικίας, με αποτέλεσμα αρκετοί συνταξιούχοι να μεταφερθούν σε νοσοκομεία της Αθήνας με αναπνευστικά προβλήματα. Τα επεισόδια στην Αθήνα άρχισαν όταν οι συνταξιούχοι έφτασαν στην οδό Ηρόδου του Αττικού που ήταν αποκλεισμένοι από δημιουργίες των ΜΑΤ. Οι συνταξιούχοι διέσπασαν τον αστυνομικό κλειό και πριν φτάσουν στο Μέγαρο Μαξίμου βρέθηκαν αντιμέτωποι με άντρες των ΜΑΤ, οι οποίοι τους επιτέθηκαν με γκλόπ και δακρυγόνα. 4 διαδηλωτές τραυματίστηκαν ελαφρά και διακομίστηκαν σε νοσοκομείο, ενώ άλλοι αντιμετώπισαν αναπνευστικά προβλήματα από τα δακρυγόνα. Μετά τα επεισόδια, οι συνταξιούχοι συνέχισαν την πορεία διαμαρτυρία τους και αρνήθηκαν να δουν τον Υφυπουργό παρά τον Πρωθυπουργό Αντώνη Λιβάνη, που ζήτησε συνάντηση με την Τριμελή Επιτροπή των Συνταξιούχων. Οι απόμαχοι της εργατικής τάξης ζητούν την αναπροσαρμογή των συντάξεών τους σύμφωνα με τις εκάστοτε συλλογικές συμβάσεις εργασίας, την επανασύνδεση της κατώτερης σύνταξης του ΙΚΑ και του Δημοσίου με τα 20 ημερομίσθια του ανεδίκευτου εργάτη και τον καθορισμό της κατώτερης σύνταξης των ταμείων ΤΕ, ΒΕΝΑΤ και ΤΣΑ στο 80% του μισθού της Εθνικής Γενικής Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας. Την ίδια ώρα και χωρίς επεισόδια στη Θεσσαλονίκη, οι συνταξιούχοι πραγματοποίησαν συγκέντρωση έξω από το εργατικό κέντρο και στη συνέχεια πορεία προς το Υπουργείο Μακεδονίας Τράκης, όπου και θυροκόλλησαν ψήφισμα με τα αιτήματά τους στην είσοδο του Υπουργείου λόγω της απουσίας του Υπουργού Κώστα Τριαρίδη στην Αθήνα. Από το 1994 έχει πρωτοσταθήσει μαζί με άλλες οργανώσεις σε συγκρότηση μιας γερής συνεργασίας με την δημιουργία της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα, που μέχρι σήμερα έχει μπει επικεφαλής των αγώνων μας σε όλη τη χώρα. Η ΣΕΑ, με ομοφωνία, σύμπνοια και κατανόηση, χαράζει την πορεία και τις εξελίξεις στο κίνημα των συνταξιούχων πάνω σε αγωνιστικά προσανατολισμένες αποφάσεις. Ανθρώπινες σύνταξεις και φάρμακα φθηνά, αυτά ζητά η εργατιά. Ανθρώπινες σύνταξεις και φάρμακα φθηνά, αυτό ζητά η εργατιά. Ποια χαρά.
βήμα. Για μας υπάρχει μια παράβατη αρχή, η προστασία της υγείας των εργαζομένων και της νεολαίας, η αξιοπρεπή ζωή μετά τον εργάσιμο βίο αποτελούν όλα δικαίωμα. Αν το ζήτημα του ασφαλιστικού των ελλημάτων ήταν λογιστικό, δεν θα μείνουμε δηλαδή να ερμηνεύουν πλευρές της σύγχρονης εξαρτήρωσης των εργαζομένων ως αιτιολογία για νέα μέτρα. Το απόψινό συλλαλητήριο στην Αθήνα και τα συλλαλητήρια σε όλη την... Ως πρόεδρος της Πανελληνίου Ομοσπονδίας Συνταξιούχων Εμπόρων, εκ μέρους των συνταξιούχων του Δημοσίου, σας απευθύνω ένα θερμό αγωνιστικό χαιρετισμό. Στον δρόμο του αγώνα και διεκδικούμε τα δικαιώματά μας. Ένα χρόνο μετά, από εκείνη τη μεγάλη συγκέντρωση που είχαμε βάλει τα ζητήματα... Χαιρετίζει τη σημερινή σας εκδήλωση και λέει στους συναγωνιστές ότι ο ηρωισμός αυτός να φτάσουν από τα άκρα της Ελλάδος εδώ είναι... Σε λήψη και νέων μέτρων σε Η Ομοσπονδία μας δεν είναι ξεκομμένη από το εργατικό κίνημα. Εντάσσεται στο ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα και συσπηρώνεται στο ΠΑΜ. Παίρνει μέρος σε αυτό με την έγκριση των συνεδρίων της. Στους αγώνες ενάντια στη λιτότητα και τα μνημόνια που τσάκισαν το λαό, τα σωματεία της Ομοσπονδίας μας έδωσαν το παρόν σε κάθε αγωνιστικό προσκλητήριο από άκρη σε άκρη της χώρας. Σε όλο τον πλανήτη. Στην εργατική πρωτομαγιά, η Ομοσπονδία μας παίρνει μέρος στον πλευρό των ταξικών δυνάμεων, τιμώντας τους αγώνες και τις θυσίες των εργατών όλου του κόσμου σε καθαρά ταξικές και διεθνικές θέσεις ενάντια στο κεφάλαιο. Ενάντια στις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κυβερνήσεων που τις υλοποιούν και που είναι πιστοί υπηρέτες των εκμεταλλευτών της εργατικής τάξης.
ευθύνη της σύγκρουσης, θα πάρει την ευθύνη της σύγκρουσης με τους συνταξιούχους. Ούτε κάτω από το φόβο, ούτε από την τρομοκρατία. Θα περάσουμε λοιπόν. Θα ανοίξουν τις κλούβες και θα περάσουμε. Πειθαρχημένα και αποφασισμένα θα προχωρήσουμε μέχρι εκεί που είπαμε. Εμπρός, λαέ, της τύχης στο κεφάλι. Αντίσταση και πάλι. Εμπρός, λαέ, της τύχης στο κεφάλι. Θα περάσει πρώτα το αυτοκίνητο. Όπως είμαστε, όπως συνεχίζαμε κανονικά θα συνεχίσουμε. Θα σας πούμε εμείς δεν θα ξεκινήσουμε. Η τρομοκρατία δεν θα περάσει. Του λαού η πάλι θα την σπάσει. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Συνδικάτο Επισητισμού και τους συναδέλφους που βοήθησαν και βοηθάνε να μαγειρευτεί η φασολάδα, οι φωτιές και όλα τα εδρέσματα που θα έχουμε απόψε. Με φιλοδορήματα δεν μας ξεγελάτε, ντροπή σε εσάς, χρόνια κύβε.
μεγάλη επιτυχία είναι τιμή για την εργατική τάξη της χώρας μας. Η επανεκλογή στη θέση του Γενικού Γραμματέα συναδέλφου Γιώργου Μαυρίκου είναι η συνέχεια της εκτίμησης και αναγνώρισης των αγώνων του ελληνικού ταξικού κινήματος και του ΠΑΜΕ, ασυμβίβαστο διεκδικητή του δίκαιου των εργαζομένων και του λαού, ο αντίπαλος του εργοδοτικού και κυβερνητικού συνδικαλισμού στη χώρα μας. Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'imbarazzo. Το Φεβρουάριο του 2014 πραγματοποιήθηκε στη Βαρκεζόα της Ισπανίας το πρώτο ιδρυτικό συνέδριο της Διεθνούς των Συνταξιούχων της ΨΟΜ. Πήραν μέρος δεκάδες συνδικαλιστικές οργανώσεις συνταξιούχων από όλο τον κόσμο. Την ελληνική αντιπροσωπεία αποτελούσαν οι Δήμος Κουμπούρης, πρόεδρος Ομοσπονδίας Συνταξιούχων ΙΚΑ, Παντελής Τάτσης, πρόεδρος Ομοσπονδίας Συνταξιούχων ΟΑΕ, Μανώλης Ραλάκης, Γενικός Γραμματέας Ομοσπονδίας Συνταξιούχων ΙΚΑ, Παναγιώτης Πάλμος, Οργανωτικός Γραμματέας Ομοσπονδίας Συνταξιούχων ΙΚΑ. Το συνέδριο εξέλεξε ομόφωνα πρόεδρο Δήμο Κουμπούρη, Γενικό Γραμματέα Κιμ Βόιτ, Ισπανία, Γραμματέα Οικονομικού Κώστας Καρπάρη, ΠΕΟ Κύπρου, Συντελική Γραμματεία Παναγιώτη Πάλμα. Που εκπροσωπούμε, θεωρούμε ότι ο αγώνας της εργατικής τάξης, των απόμαχων της δουλειάς, σε όλο τον κόσμο, για τις ανατροπές του κεφαλαίου είναι κοινός. De nuestro país reciben un ataque sin precedentes a sus derechos que han conquistado con sangre y sacrificios. Este ataque no es un fenómeno griego, pero se extiende en todo el mundo por las fuerzas del capital, los políticos y sus representantes políticos que utilizan la... των Ομοσπονδιών και της Επιτροπής Αγώνα, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για τη συμπαράσταση που εκφράζεται σε αυτόν τον αγώνα. Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, τον συνάδελφό μας τον Βαγγέλη τον Μπούτα και τους φίλους εδώ αγρότες που κάνουν αυτόν τον αγώνα, το σημαντικό αγώνα και για την αγροτιά και για τα φτωχομεσαία στρώματα και για την εργατιά και για τους συνταξιούχους, σε όλους αυτούς που εμείς φωνάζουμε λαός. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΑΕ, ο ΟΑΕ όταν λέτε δεν λέει τίποτε φωνή εν τα λέει, αλλά είναι οι μικροεπαγγελματίες, αυτοί που πιστεύουν ότι θα γίνουν μεγάλοι, ότι δεν θα έχουν ανάγκη τη σύνταξη, όλα αυτά τα οποία και η αυταπάτη, ότι ο χρόνος είναι χρήμα και τώρα φτάσαμε και χωρίς χρήμα και χωρίς χρόνο να τελειώνουμε. Με αυτό το πνεύμα λοιπόν, να καταλάβουμε και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους, ότι ενιαίος είναι ο αγώνας, ενιαία αντιμετωπίζεται και οι εργαζόμενοι και οι συνταξιούχοι και οι μικρομεσαίοι και οι μικροί αγρότες. Ο Τάκης ο Μαυριδόγλου, μάλλον είναι ο μεγαλύτερός μας εδώ, δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις, έχει αγωνιστικές περγαμηνές
όλα του τα χρόνια μέσα στην εργατική τάξη, μέσα στο κίνημα το εργατικό, αλλά και στο συνταξιουχικό πολλά χρόνια. Του δίνουμε το λόγο να πει ένα χαιρετισμό. Και δεν αφαιρεί από κανέναν. Όσο πάει. Από έναν αγωνιστή της παλιάς φρουράς της εργατικής τάξης. Ένα θερμό αγωνιστικό χαιρετισμό. Με μέτρα βίας αστυνομίας δεν πρόκειται να περάσει αυτή η πολιτική. Κρατία δεν θα περάσει, του λαού η πάλη θα τη σπάσει. Τώρα λοιπόν έβγαλε ή κήρυξε παράνομη και επιστράτευσε τους συνατεργάτες. Πριν από λίγο επιστράτευσε τους εργαζόμενους στο μετρό και πάει λέγοντας. Εμείς αυτή την πολιτική, την αυταρχική, απαντάμε με ενότητα και αγώνα. Έχουμε τη δύναμη να νικήσουμε και θα νικήσουμε, συναδελφοί και φίλοι μου. Γεια χαρά σας. Ωραίο νομίζω το ντοκιματέρ. Ευχαριστούμε την ομάδα των συναδέλφων με επικεφαλής τον Μιχάλη τον Σωτηρίου, όπου με τα λίγα μέσα που είχαν νομίζω ότι ήταν πολύ καλή δουλειά που έκαναν. Θα έχουμε και συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λόγω στο κορώνα προχωρημένο πρόεδρο του Κουμπούρη το Δήμο για να κάνει τον απολογισμό της επερχόμενης διοίκησης. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, εκπρόσωποι της ΨΟ, της Παγκόσμιας Οργάνωσης Συνταξιούχων, της ΕΚΙΣΗ Κύπρου, του ΠΑΜΕ, των συνεργαζόμενων συνταξιουχικών οργανώσεων, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, εκ μέρους της απεργόμενης διοίκησης της Ομοσπονδίας μας, σας καλωσορίζουμε στις εργασίες του 21ου συνεδρίου μας. Με μεγαλύτερη αποφασιστικότητα στη δράση για τη μαζικοποίηση και την ανασύνταξη του συνταξιουχικού κινήματος. Σήμερα γνωρίζουμε ότι μπροστά μας έχουμε μια δύσκολη κατάσταση και ταξικό πόλεμο που μας έχουν κηρύξει το κεφάλαιο Ευρωπαϊκή Ένωση και οι πολιτικές συνδικαλιστικές δυνάμεις που το υπηρετούν. Οι πάλοι μας για τα καθημερινά μικρά ή μεγάλα προβλήματα της εργατικής τάξης προϋποθέτουν βαθιές αλλαγές στο επίπεδο της οικονομίας και της εξουσίας. Το σχέδιό μας να προβληματιστεί και να απαντήσουμε τι σωματείο θέλουμε και πώς πρέπει να δουλέψουμε. Ποιες είναι οι αιτίες που η μεγάλη μάζα των συνταξιούχων δεν γράφεται στα σωματεία. Ωστόσο να επιμείνουμε για την ανάπτυξη των αγώνων αυτοτελώς και από κοινού με την εργατική τάξη για τα κυρίαρχα ζητήματα όπως της κοινωνικής ασφάλισης, υγείας, ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, μισθολογικά, φορολογικά, παιδείας, παιδικών σταθμών, προνοιακών ειδικών αναγκών. Στο πλαίσιο των αιτημάτων μας να εξειδικεύονται τα ζητήματα της κοινωνικοποιημένης οικονομίας, να γίνει πιο ζωντανή η παρουσία των σωματείων μας στους χώρους που ζουν, συγκεντρώνεται και έχουν παρουσία οι συνταξιούχοι στα καπί, στα καφενεία, στο ΙΚΑ, στα νοσοκομεία, στις τράπεζες. Στην επαφή των σωματείων μας με τα μέλη τους, τακτικά και αναλυπώς, πέρα από τις περιοδίες σε χώρους που συχνάζουν οι συνταξιούχοι. Στη ζωντανή επαφή με συνελεύσεις, συγκεντρώσεις, συσκέψεις, προσωπικές επαφές που είναι αρκετά σωματεία
που για αρκετά σωματεία γίνεται επαιτειακά, στην οργάνωση της συμμετοχής των συνταξιούχων στη μαζική δράση. Δεν φτάνει η οργή και η αγανάκτηση. Δεν αρκεί ο θυμός και τα ξεσπάσματα. Αν αυτά δεν εκφράζονται με μαζική οργανωμένη πάλι με στόχο την ανατροπή των πολιτικών και την εξουσία του κεφαλαίου. Από την πλευρά μας, σε συνεργασία με το εργατικό κίνημα, να δώσουμε βοήθεια και με τις δυνάμεις μας να συμβάλλουμε σε κάθε τόπο δουλειάς, σε κάθε επιχείρηση, στον κοινό αγώνα με τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Συνάδελφοι, συναδέλφισες, το 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας μας συνέρχεται σε μια περίοδο που η εργατική τάξη, οι συνταξιούχοι και τα λαϊκά στρώματα της χώρας μας δέχονται μια πρωτοφανή επίθεση σε όλα τους τα δικαιώματα, σε ό,τι με αίμα και θυσίες κατέκτησαν. Η επίθεση αυτή που τσακίζει τη ζωή μας και μας γυρίζει δεκαετίες πίσω έχει τη βάση της στο ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα, που μοναδικό του σκοπό και στόχο έχει το κέρδος. Μέσα από τη σκληρή εκμετάλλευση των εργαζομένων φέρνει κρίσεις, φτώχεια, ανεργία, πολέμους και όλα όσα μπροστά μας έρχονται. Στις αιτίες αυτές προστίθεται ο ρόλος και οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη συνθήκη του Μάστριχτ, των κατοπινών συνθήκων αποφάσεων και των αντεργατικών αντιλαϊκών πολιτικών που εφάρμοσαν όλες οι κυβερνήσεις με τη στήριξη των κομμάτων του Ευρωμενόδρομου αλλά και των συμβιβασμένων συνδικαλιστικών ηγεσιών της ΓΕΣΕ και της ΑΔΔ. Η καπιταλιστική κρίση που είναι αναπόφευκτη και αγιάτρευτη αρρώστια του συστήματος αξιοποιείται από τους καπιταλιστές και τους διαχειριστές τους σε πολιτικό και συνδικαλιστικό επίπεδο και επιτάχυνε τα αντεργατικά μέτρα. Γίνεται, όπως οι ίδιοι λένε, ευκαιρία για να χτυπήσουν τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα, να ρίξουν στα τάρταρα την αξία της εργατικής δύναμης και να στείλουν τους συνταξιούχους και το λαό στον Κιάδα, ώστε να ξεκινήσει ξανά ο κύκλος της καπιταλιστικής ανάπτυξης που όταν επιτευχθεί θα είναι πρόσκαιροι, ανεμικοί για να αποκτήσουν νέα κερδοφορία οι μονοπωλιακοί όμιλοι. Ο συνάδελφος του Οργανωτής, ο Άκης από τη Θεσσαλονίκη, έχει τον λόγο. Και να ετοιμάζεται και ο συνάδελφος Δημητρούλης Γιώργος από την Ακαδημία. Συναδέλφισες και συνάδελφοι, νιώθω ειλικρινά χαρά και συγκίνηση από την άλλη πλευρά, γιατί πρώτη φορά συμμετέχω σε ένα ταξικό συνέδριο, το συνέδριο των συνταξιούχων του ΙΚΑ. Γιώργος από την Ακαδημία και να ετοιμάζεται ο συνάδελφος Σοφός. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνέδροι, χαιρετίζω τις εργασίες του 21ου Συνέδριου της Ομοσπονδίας των Συνταξιούχων του ΙΚΑ. Το συνέδριό μας γίνεται σε μια εποχή έντασης στον πλανήτη. Ουκρανία, Συρία, Ιράκ, Λιβύη, Αφγανιστάν είναι χώρες με πολεμικές συγκρούσεις για τον έλεγχο των πηγών ενέργειας και την αύξηση των σφαιρών επιρροής. Και να ετοιμάζεται ο συνάδελφος Βασιλόπουλος από τις 10. 7 λεπτά, Αγαπητοί συνάδελφοι συνέδροι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, χαιρετίζω τις εργασίες του συνεδριού μας και πιστεύω ότι θα συμβάλλουν αποφασιστικά στην ανάπτυξη των αγώνων που η ίδια ζωή επιβάλλει για την αντιμετώπιση των προβλημάτων που δημιουργούνται. Βασιλόπουλος Δημήτρης από τη ΔΕΚΟ και να ετοιμάζεται ο συνάδελφος ο Τσίρκας από τη ΔΕΗ Πασά. Και να τηρούμε τον χρόνο για να μην αφαιρέσουμε ομιλίες. Αγαπητοί συνέδροι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου των Συνταξιούχων στις 10 τράπεζες, χαιρετίζουμε το συνέδριό μας, ευχόμαστε κάθε επιτυχία, επιτυχία που τη χρειαζόμαστε άλλωστε στα επόμενα βήματα. Από τη ΔΕΗ Πασά. Και να ετοιμάζεται ο συνάδελφος Τσαπάρας Γιώργος.
συνάδελφοι, χαιρετίζω και εγώ από την πλευρά μου το 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας μας. Είναι γεγονός ότι, όπως ανέφερε και η εισήγηση, το συνεδριό μας γίνεται στην πιο κρίσιμη περίοδο των τελευταίων χρόνων, ιδιαίτερα μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου οι συνταξιούχοι, όλο το κίνημα, αλλά και ιδιαίτερα οι συνταξιούχοι, προσέφεραν πολλές θυσίες, πολλά βάσανα, διώξεις, εξορίες, αλλά ταύτα η γενιά αυτή κατάφερε και πέτυχε και πολλές κατακτήσεις μέχρι σήμερα. Και να ετοιμάζεται ο Κρέπα Παστόδωρος. Συνάδελφοι και συναδέλφισες, καλημέρα. Από την Πάτρα, αγωνιστικούς ταξικούς χαιρετισμούς στο 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας μας. Εύχομαι και στο 22ο να είμαστε όλοι εδώ, γιατί αν περάσουν τα μέτρα της κυβέρνησης, δεν ξέρω πόσοι θα το μπορούμε. Κρέπα Παστόδωρος από το Εγάλεο και να γράφεστε ομιλητές. Δεν να γράφουν κι άλλοι. Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφοι, το συνέδριό μας γίνεται μέσα. Ακούγεται. Το συνέδριό μας γίνεται μέσα στη δίνη της βαθιάς καπιταλιστικής κρίσης που βιώνουμε εδώ και τουλάχιστον 6 χρόνια και έχει σοβαρές επιπτώσεις πάνω στη ζωή μας και όλων των εργαζομένων. Πιστεύω... Ώρα είναι φαγητό, 3 ερχόμαστε στην αίθουσα χωρίς καθυστέρηση. Όσοι θέλουν να μιλήσουν, αμέσως μετά το φαγητό να φέρουν χαρτάκια για να κλείσουμε το κατάλογο του ομιλητές και για σήμερα και για αύριο. Θα σου πω εγώ. Άντε να το παίξω Λάγκαρ. Περάκι δεν τον φώναξες και τον Η Αντώνα Ημάσο και να ετοιμάζεται ο Ακιμίδης, ο Γιώργος, ο Σπύρης. Αγαπητοί συνάδελφοι, χαιρετίζουμε και εμείς από τη μεριά μας, από την Τυρίνη είμαι, από την Παρασβιακή Ένωση Συνταξιούχων ΙΚΑ. Το 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας μας, πιστεύοντας ότι η επιτυχία του βρίσκεται στο κατά πόσο όλοι εμείς που είμαστε εδώ, αλλά και στη συνέχεια τα διοικητικά συμβούλια των σωματείων μας, θα συμβάλλουμε με υπομονή, επιμονή και αγωνιστική διάθεση στην πραγματοποίηση αυτών. Το λόγο έχει ο συνάδελφος Ιωσήφιδης Γιώργος από Φωκίδα και να ετοιμάζεται ο συνάδελφος Μαυροδόπουλος Τάκης. Η εισήγηση, αγαπητοί συνάδελφοι, τόσο στην περιγραφή αυτών που βιώνουμε, όσο και στις κατευθύνσεις που δίνει για την οργάνωση του αγώνα, στη λογική πάντα της διεκδίκησης των τεράστιων απολειών των εισοδημάτων μας, είναι, όπως ήταν και η δράση της Ομοσπονδίας όλα αυτά τα χρόνια, σε ταξική κατεύθυνση. Το λόγο έχει ο επίσημος πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας, Μαυροδόπουλος Τάκης. Να ετοιμάζεται ο συνάδελφος Πίζας Λάμπρος από Άνω Λιώστη. Αγαπητοί συνάδελφοι, συναδέλφισες, σύντροφοι και συντρόφισσες. Χαιρετίζω και εγώ από την πλευρά μου το 21ο συνέδριό μας. Είναι ένα συνέδριο
που έχει βγει μέσα από αγώνες, έχει αντιπροσώπους, πρωτοπορία στους αγώνες, είναι τιμή μας και καύχημά μας που εμείς εδώ είμαστε η πρωτοπορία του συνταξιωτικού κινήματος. Η εισήγηση, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, έπιασε λεπτομεριακά όλα τα προβλήματα. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε και εμείς αναφορά σε αυτά. Επίσης ο συνάδελφος ο Σοφός έπιασε πολλά προβλήματα που μας αφαιρούν αυτή τη στιγμή. Το συνέδριό μας συνέρχεται σε μια περίοδο που μας γυρίζουν πίσω τον εργασιακό μεσαίωνα. Δεν αφήνουν τίποτα όρθιο. Ό,τι κατακτήσαμε με αγώνες και θυσίες, γιατί ποτέ και κανείς δεν μας χάρισε τίποτα, μας τα φέρνουν όλα πίσω. Πρέπει να δούμε και την ανατροπή. Και αυτό που λέμε, χωρίς εσένα γρανάζι δεν γυρνά, εργάτη μπορείς, χωρίς αφεντικά. Αυτή είναι η λύση. Και να πω και κάτι άλλο που είπε ο Μάρξ. Ότι η εργατική τάξη, λέει, είναι παιδί του καπιταλισμού που θα γίνει και ο νεκροθάφτης του. Εμείς που είμαστε πρωτοπορία δουλεύουμε προς την κατεύθυνση αυτή. Όχι μόνο για να λύσουμε τα προβλήματά μας, αλλά για να βοηθήσουμε την εργατική τάξη και το λαό να ανατρέψει αυτό το βάρβαρο απάνθρωπο εκμεταλλευτικό σύστημα. Ευχαριστώ. Λάμπρος από Άνω Λιώσια και να ετοιμάζεται ο συνάδελφος Τάτσης Παναγιώτης από Κοζάνη. Τάτσιος. Συνάδελφοι, γεια σας. Χαιρετίζω και εγώ με τη σειρά μου το 21ο συνέδριο. Χαιρετίζω ιδιαίτερα τους εκλεκτούς καλεσμένους μας, τους ξένους καλεσμένους μας, αλλά και τους συνάδελφους που έχουν έρθει από την επαρχία ψηφώντας κόπο χιλιόμετρα για το έχει ο συνάδελφος Τάτσιος Παναγιώτης από Κοζάνη και να ετοιμάζει τον συνάδελφος Μαριδάκης Γιάννης από Ιεράπετρα. Συναδέλφοι σας και συνάδελφοι, χαιρετίζω και εγώ με τη σειρά μου το συνέδριο της Ομοσπονδίας μας και σας μεταφέρω θερμό ταξικό χαιρετισμό από το συνταξιωτικό κίνημα. Είναι με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τον καπιταλισμό, είναι με τα μνημόνια. Συνάδελφοι, θα διαφωνήσω. Θέλω να το συμπληρώσουμε. Όσοι είναι με τον καπιταλισμό, είτε είναι με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε είναι ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτοί είναι και με τα μνημόνια και με τα συνάδελφοι, και αμέσως μετά θα πάρει το λόγο Σωτηρίου Μιχάλης από Πειραιά. Έχει ο Σωτηρίου Μιχάλης από τον Πειραιά και να ετοιμάζεται ο Κάλπης Πάνος από τα Ιωάννινα. Κάλπης. Συνάδελφοι, από την Ένωση Ταξιούχων Ίκα Πειραιά χαιρετίζω το 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας μας. Θα αναφερθώ, επειδή έχω καλυφθεί και από την εισήγηση και από τους προηγούμενους ομιλητές, θα αναφερθώ σε μερικές πτυχές της δράσης μας που ίσως βοηθήσουν και άλλα σωματεία στη δράση τους και στη λειτουργία. Της Πάνος από τα Ιωάννα και να ετοιμάζεται ο Νικολουδάκης Γεώργιος από τον Πειραιά. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, ακούγεται? Από το Σωματείο Νομού Ιωαννίνων μεταφέρω θερμό αγωνιστικό ταξικό χαιρετισμό στο 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας. Έχει ο Μαριδάκης Γιώργος από τον Πειραιά, Νικολουδάκης Γιώργος από τον Πειραιά και να ετοιμάζεται ο Αθανασίου Νίκος από τα Ιωάννινα. Νέα Ιωνία, ναι, συγγνώμη. Ναι. Καλησπέρα. Χαιρετίζω τους παρευρισκόμενους του 21ου συνεδρίου. Ήθελα καταρχήν να πω ότι η εισήγηση της Ομοσπονδίας ήταν ολοκληρωμένη. Το λόγο έχει ο Αθανασίου Νίκος από Νέα Ιωνία και να ετοιμάζεται ο Βαρδολομαίος Σπύρος από Κέρκυρα.
Αγαπητές συναδέλφισες και συνάδελφοι, το συνέδριο της Ομοσπονδίας μας γίνεται σε μια περίοδο όπου οι συνταξιούχοι, η εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα δέχονται μια νέα μεγάλη βάρβαρη επίθεση στα δικαιώματα που μας έχουν απομείνει. Από Κέρκυρα και να ετοιμάζεται ο Κουρής Νίκος από Ασπρόπυργο. Αγαπητοί συναδέλφοι και συνάδελφοι, σύντροφοι και συναγωνιστές, χαιρετίζω το 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας. Η δράση της και από όλα αυτά που είδαμε και στα slides αλλά και στην εισήγηση ήταν θετική. Το θέμα είναι τώρα τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Το μεγάλο ερώτημα που μπαίνει κατά τη γνώμη μου είναι γιατί γίνονται αυτοί οι αγώνες, τι μαζικότητα έχουν και γιατί δεν θέλουν αποτέλεσμα. Και θα ετοιμάζεται ο Πάλμος Παναγιώτης από το απερχόμενο ΔΣ. Συναδέλφισες, συνάδελφοι, χαιρετίζω και εγώ το 21ο συνέδριο της Ομοσπονδίας ΙΚΑ. Έχει ο Πάλμος Παναγιώτης από το επερχόμενο Συνάδελφοι και συναδέλφισες, καλησπέρα σας. Και ετοιμάζεται ο Παπαθεοδόρου Πάρης από τη Ρόδο. Παρότι είμαι σχεδόν από τους τελευταίους ομιλητές, θα αποφύγω τον πειρασμό να σχολιάσω την όλη συνεδρίαση της σημερινού μας 21ου συνεδρίου. Θέλω όμως να σχολιάσω ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συνέδρων που παραβρίσκονται εδώ σήμερα έχουν έρθει μέσα από μια πορεία αγωνιστικών κινητοποιήσεων και δράσης μεγάλης, τέτοιας η οποία θα μας δώσει μεγάλη εμπειρία, θα μάθουμε πολλά, έχουμε κατακτήσεις από την όλη αυτή πορεία και όλο αυτό το τρίπτυχο θα μας βοηθήσει γενικότερα για την παραπέρα πορεία που τόσο πολύ νομίζω ότι χρειαζόταν. Ο Παπαθεοδόρου Πάρης από τη Ρόδο. Και να ετοιμάζεται η Παπαδοπούλου Ολυμπία από τα Γιαννιτσά. Καλησπέρα. Εκπροσωπώντας το Σωματείο των Συνταξιούχων ΙΚΑ Ρόδου, χαιρετίζουμε το 21ο συνέδριο. Το λόγο έχει Παπαδοπούλου Ολυμπία από τα Γιαννιτσά και να ετοιμάζεται ο Περάκης Μανώλης από Αθήνα. Καλησπέρα συνάδελφοι. Θεωρώ μεγάλη μου τιμή ότι βρίσκομαι για δεύτερη φορά στο συνέδριο των συνταξιούχων του ΙΚΑ. Συμφωνώ με την εισήγηση και θεωρώ ότι είναι ένα ντοκουμέντο το οποίο πρέπει να κατέβει σε όσο δυνατό το περισσότερο κόσμο, να μπει μέσα στα ΔΣ και να δουλευτεί, έτσι ώστε να θεωρούμε ότι, γιατί μόνο τότε θα θεωρούμε ότι το 21ο συνέδριο πραγματικά θα είναι... Το λόγο έχει ο Περάκης Μανώλης από Αθήνα και να ετοιμάζεται ο Ρούσιας Γιώργος από το Βόλο. Λοιπόν, συνάδελφοι και συναδέλφοι, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, δεδομένου ότι η κούραση έχει αρχίσει και τώρα και ώρα και έχει κάνει την εμφάνισή της. Καταρχάς, με την εισήγηση της απερχόμενης διοίκησης, τις κατευθύνσεις και τους στόχους που αυτή βάζει, Ρούσας Γεώργιος, το Βόλο, και να ετοιμάζεται ο Κουτσούκης Γεώργιος από τη Βέρεια. Συναδέλφοι σας και συνάδελφοι, εκ μέρους του Σύλλογου των Συνταξιούχων του ΙΚΑ και των Συνταξιούχων της Πανηγεσίας, σας μεταφέρω ένα ταξικό, θερμό, αγωνιστικό. Έχει ο Κουτσούκης Γεώργιος από τη Βέρεια και να ετοιμάζεται ο Κοτσαρίδης Λευτέρης από το Ρέθινο. Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, θεωρώ ότι η πρόταση του Προεδρείου είναι θετική και θα προσπαθήσω να την ακολουθήσω για σμίκνηση του χρόνου ομιλίας μου. Ο Κοτσαρίδης Λευτέρης από το Ρέθινο και τελευταίος ομιλητής ο γραμματέας της Ομοσπονδίας Χωραλάκης ο Μανώλης.
Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, χαιρετίζω και εγώ με τη σειρά μου τις εργασίες του 21ου συνέδριου. Τελευταίος ομιλητής, ο Ραλάκης ο Μανούλης, ερχόμενος Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας. Κύριε Προεδρείου, αγαπητοί συνάδελφοι προσκαλεσμένοι, Γενική Γραμματεία της Διεθνούς των Συνταξιούχων της ΣΟ, συνάδελφε Σκαπάρη από την Κύπρο. Ο Πρωθυπουργός είπε πού οφείλονται, όταν το ρωτήσανε, πού οφείλονται οι αδυναμίες του ασφαλιστικού συστήματος, ο Πρωθυπουργός είπε η χαμηλή εισπραξιμότητα των ταμείων. Όποιος γέλασε, γέλασε. Εδώ ολοκληρώσαμε τις εργασίες της πρώτης ημέρας. Έχουμε κερδίσει αρκετό χρόνο. Έχουν μιλήσει όλοι οι ομιλητές. Πρέπει να έχουμε τον αριθμό περίπου 44. Αρκετοί ομιλητές. Ενδιαφέρουσες ομιλίες από όλους. Τώρα θα περάσουμε για φαγητό. Θα ακολουθήσει το γλέντι όπως τα έχουμε πει. Στον προγραμματισμό στα Χριστούγεννα θα κάνουμε εκεί μια εκτίμηση της δουλειάς μας για το πώς θα προχωρήσουμε παραπέρα. Ξέρουμε ότι μέσα στο Νοέμβρη η κυβέρνηση θα φέρει το ασφαλιστικό, καινούριο κοινωνικό ασφαλιστικό νομοσχέδιο και το ασφαλιστικό. Ξέρουμε ότι θα φέρει ζητήματα για την εργατική τάξη, είναι προαπαιτούμενα. Ξέρουμε ότι θα φέρει ζητήματα για το συνδικαλιστικό νόμο, για το νέο συνδικαλιστικό νόμο, και από αυτή την άποψη πρέπει να είμαστε σε ετοιμότητα και να ετοιμάσουμε τα σωματεία μας για σκληρές αποφασιστικές μάχες το επόμενο διάστημα. Αυτά, συνάδελφοι, σας ευχαριστώ. Έχουμε τώρα μια διαδικασία, κάποιες ανακοινώσεις, κάποιες ψηφοφορίες, και πριν προχωρήσουμε σε αυτά, να σας αναφέρω τη σύνδεση του συνεδρίου, όπου μέλη, νομιμένα μέλη της Ομοσπονδίας Σωματεία είναι στον αριθμό 89 βάσει του καταστατικού. Παρόντα από αυτά τα σωματεία σήμερα ήταν 81. Απουσίαζαν 8 σωματεία. Βέβαια είναι πάρα πολύ μικρά. Κάποια δεν έχουν και αντιπρόσωπο, δεν έχουν εκλέξει, αλλά και τα 8 αυτά περιλαμβάνονται και κάποια μπορεί να πούμε είναι και αδρανοποιημένοι. Οι αντιπρόσωποι οι οποίοι έχουν εκλεγεί ήταν 189. Από αυτούς τους 189 κάρτα μέχρι τώρα έχουν πάρει 167. Δεν έχουν πάρει κάρτα δηλαδή οι 22 αντιπρόσωποι. Βέβαια. Τρίκαλα, Βόρειος Δοσπέριο, Μήλος, Ιώτητα, Λέσβος.
ας είμαστε φτωχοί. Η ορχήστρα λοιπόν είναι του Συλλόγου Δέκο Τραπεζών. Είναι όλοι συνάδελφοι. Με την προσπάθεια για οργάνωση των συνταξιούχων γίνεται προσπάθεια από τα παιδιά να μας διασκεδάσουν κιόλας. Είναι μαζί μας λοιπόν ο Βασίλης ο Παρέκας με το μπουζούκι του για τραγούδι. Ο Κυριάκος με το μπουζούκι του και το Μακρομαδάκι του τραγουδάει επίσης. Η Άννα Ιουκά. Συνταξιούχος το είχα όμως εγώ. Ο Αντωνέλης ο Ανδρέας με το μπουζούκι του. Ο Γιώργος ο Φιλίππου με την κιθάρα. Και ο Περόνιος Αντώνης επίσης με την κιθάρα. Σας ευχαριστούμε πολύ συνάδελφοι. Και ευχόμαστε γρήγορα να ξαναβρεθούμε σε τέτοιες μαζόξεις ευχάριστες να μας ψυχαγωγήσετε. Ήθελα να τονίσω αγαπητοί συνάδελφοι, ναι, να ευχαριστήσουμε και τον Χριστόφορο, τον Δημητρή του Οίκου. Δεν έχετε 2 μέρες τώρα να στρίξει συνταξιούχος συνάδελφος κι αυτός, έτσι. Είμαστε δύναμοι. Ποια είναι η προοπτική, συνάδελφοι? Εγώ σας λέω, πέστε ότι ήταν το κίνημα σε μια διαφορετική φάση. Όχι το κίνημα, η αντικειμενική πραγματικότητα. Ας πούμε ότι είμαστε στη δεκαετία του 90, τότε που δεν υπήρχε η κρίση. Ποια ήταν η διαφορά του ταξικού κινήματος από το ρεφορμιστικό κίνημα και τότε? Εμείς γιατί είχαμε και τότε πλαίσιο ετοιμάτων με διαφορετικές ανάγκες και λέγαμε ποια πορεία πρέπει να ακολουθεί? Γιατί ξέρουμε ότι ο καπιταλισμός και στην ανάπτυξή του και κάτω από την πίεση του εργατικού κινήματος, και αν κάτω από την πίεση του εργατικού κινήματος μπορεί να παραχωρήσει ορισμένα δικαιώματα, δεν πρόκειται ποτέ η εργατική τάξη να δικαιωθεί, γιατί θα προκύψουν όλα τα άλλα. Σήμερα που προέκυψαν όλα τα άλλα, που εμείς τα προβλέπαμε από τότε και από τη συνθήκη του Μάστριχτ και από όλα εκείνα που γίνανε, ποια προοπτική πρέπει να δίνουμε? Η προοπτική, συνάδελφοι, ότι η οικονομία και η παραγωγική βάση της χώρας, όσο είναι στα χέρια του κεφαλαίου και όσο η εξουσία κουμαντάρεται, δηλαδή η οικονομία και η παραγωγική βάση, την εξουσία την έχει το κεφάλαιο και κουμαντάρει την οικονομία, θα την κουμαντάρει πάντα για το πώς θα αποκτήσει μεγαλύτερα κέρδη, και για να αποκτήσει αυτά τα κέρδη το κεφάλαιο γίνεται αδίστακτο. Και το βλέπουμε σήμερα, που προσπαθεί να ισοπεδώσει όλα τα δικαιώματα της εργατικής τάξης, τους συνταξιούχους να μας στείλει κυριολεκτικά, αυτό δεν είναι σύνθημα στο ΓΕΑΔΑ, για να μπορέσει να ξεκινήσει ο κύκλος της ανάπτυξης. Και αν δεν μπορέσει να το πετύχει αυτό με οικονομικούς όρους, θα προσπαθήσει να το πετύχει και προσπαθεί να το πετύχει με πολέμους, με ανοιχτούς πολέμους. Δηλαδή με την επιβολή της πολιτικής με άλλα μέσα. Με προγραμματισμό στα Χριστούγεννα θα κάνουμε εκεί μια εκτίμηση της δουλειάς μας για το πώς θα προχωρήσουμε παραπέρα. Ξέρουμε ότι μέσα στο Νοέμβρη η κυβέρνηση θα φέρει το ασφαλιστικό, καινούριο κοινωνικό ασφαλιστικό νομοσχέδιο για το ασφαλιστικό. Ξέρουμε ότι θα φέρει ζητήματα για την εργατική τάξη, είναι προαπαιτούμενα. Ξέρουμε ότι θα φέρει ζητήματα για το συνδικαλιστικό νόμο, για το νέο συνδικαλιστικό νόμο, και από αυτή την άποψη πρέπει να είμαστε σε ετοιμότητα.
και να ετοιμάσουμε τα σωματεία μας για σκληρές αποφασιστικές μάχες στο επόμενο διάστημα. Αυτά, συνάδελφοι, σας ευχαριστώ. Έχουμε τώρα μια διαδικασία, κάποιες ανακοινώσεις, κάποιες ψηφοφορίες και πριν προχωρήσουμε σε αυτά, να σας αναφέρω τη σύνδεση του συνεδρίου, όπου νοοποιημένα μέλη της Ομοσπονδίας Σωματεία είναι στον αριθμό 89 βάσει του καταστατικού. Παρόντα από αυτά τα σωματεία σήμερα ήταν 81. Απουσίαζαν 8 σωματεία. Βέβαια είναι πάρα πολύ μικρά, κάποια δεν έχουν και αντιπρόσωπο δεν έχουν εκλέξει, αλλά και τα 8 αυτά περιλαμβάνονται και κάποια μπορεί να πούμε είναι και ανδρανοποιημένα. Οι αντιπρόσωποι οι οποίοι έχουν εκλεγεί ήταν 189. Από αυτούς τους 189 κάρτα μέχρι τώρα έχουν πάρει 167. Δεν έχουν πάρει κάρτα δηλαδή οι 22 αντιπρόσωποι. Βέβαια. Τελευταία υπογραφή. Τρίκαλα, Κόρυδος, Μήλος, Ιώτητα, Λέσβος, Τρίβος, Καρδίτσα, Θάσου.